Τερμάτισα γύρω στις πριν καμιά ώρα περίπου. Πολύ σκόνη σήμερα, 148 χιλιόμετρα. Ξεκινήσαμε ωραία, ορεξάτη. Άρχισα να πιέζω από την αρχή, μιας και είχα ωραία αίσθηση με την πλοήγηση. Τα πρώτα 50 χιλιόμετρα νομίζω ότι έκανα γρήγορη οδήγηση. Ευτυχώς είχα ένα μικρό χάσιμο, ξαναγυρνάω, με περνάει ένας Ιταλός με το 17 με το κόβε, μου διαφεύγει το όνομά του, ξαναπερνάω, χάνουμε πάλι λίγο, με ξαναπερνάει και βγαίνουμε στην άσφαλτο με όριο 40 και εκεί τσεκάρω το τεπόζιτο και συνειδητοποιώ ότι η στάθμη της βενζίνης έχει κατέβει πολύ. Εκεί κάθομαι και σκέφτομαι ότι ίσως επειδή πίεσα πάρα πολύ, το μοτοσυκλέτα έκαψε πάρα πολύ βενζίνη και πήρα την απόφαση να οδηγήσω με πολύ πιο ροή και όχι τόσο επιθετικά για να βγει η δική, γιατί πραγματικά φοβήθηκα, το κατάλαβα. Οκ, πήγα λίγο ταξί λέμε αυτό που ακολουθούμε, έκανε πολύ καλή πλοήγηση. Τσέκαρα και εγώ τον εαυτό μου και ενώ τον ακολουθούσα εγώ θα μπερδευόμουν, οπότε πήγα λίγο ταξί σήμερα. Τερμάτισα την ειδική και αυτό που συνειδητοποίησα στο τέλος της ειδικής, 200 ml βενζίνης. Οπότε παίρνω την απλή και έμεινα στην απλή. Έφερα το μηχανάκι 1 χιλιόμετρο σβροχτό για να βάλω βενζίνη. Αυτά. Είμαι τυχερός. Ουσιαστικά τώρα ξεκινάμε. Οι δύο μεγάλες μέρες είναι μπροστά μας. Marathon Stage, θα περάσουμε απέναντι στο Καρπενήσι 2 μέρες. Έχουμε πολλή ετοιμασία σήμερα, μηχανάκια, εμείς, εξοπλισμός και τα λέμε αργότερα. Bye.